Παραπολιτικά είναι 90,1 εμείς οι Έλληνες, Λάμπρος Καλαρίτης. Λοιπόν, συνεχίζουμε να μείνουμε σε ένα θέμα παρεμφερές με αυτό που συζητούσαμε νωρίτερα για το θέμα της προσπάθειας των Κινέζων να διεμβολήσουν την αμερικανική τεχνολογική υπεροχή στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, επειδή έχει γίνει πάρα πολλή συζήτηση για το θέμα του ελέγχου και της εγκυρότητας των πληροφοριών και των ειδήσεων στα social media. Όσο γνωστόν, το Facebook, ο Zuckerberg, υποχώρησε από το αρχικό μοτίβο ελέγχου, όπου είχε εξωτερικούς συνεργάτες που να πιστοποιούν την εγκυρότητα ή μη των όσων μεταδίδονται, τα λεγόμενα fake news, εν πάση περιπτώσει, το οποίο όμως είχε εξελιχθεί σε έναν λογοκριτικό μηχανισμό. Αυτός ο οποίος έκανε τη διαφορά και τελικά από ό,τι φαίνεται κέρδισε σε επίπεδο παρέμβασης και ειδικού βάρους και πελατείας χρηστών ήταν ο Musk με το πρώην Twitter NIM-X, όπου ακολούθησε μια διαφορετική πολιτική. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία έτσι, για το τι λογοκρίνεται, τι διαβάζεις. Το υπονόησε νωρίτερα και ο Αντώνης ο Μαυρόπουλος που συζητούσαμε. Αλλά στα social media, επειδή δεν μιλάμε για μια τεχνητή νοημοσύνη όπου ρωτάς κάτι και σου απαντάει, δεν σου απαντά με βάση τους περιορισμούς που έχει, μιλάμε για μια αγορά. Στην ουσία είναι μια σύγχρονη αγορά. Ενώ αγορά μετά για την αρχαία ελληνική, όπου οι πάντες μιλούν για τα πάντα. Και εκεί είναι δύσκολο να διακρίνεις το τι είναι αληθές, τι είναι παραπλανητικό, τι είναι ψυχολογική επιχείρηση και όλα αυτά. Έχει σημασία αυτό. Έχει σημασία γιατί είναι κάτι το οποίο δεν είναι απλά μέρος της πραγματικότητας, είναι το κατεξοχήν πλέον δομικό στοιχείο της αντίληψής μας. Ρίζος Θεόδωρος Χαδούλης, φυσικός, υποψήφιος διδάκτορ πληροφορικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ερευνητής του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Καλαρίτη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το θέμα των fake news, των λεγόμενων, των ψευδών ειδήσεων στα social media, στα κοινωνικά δίκτυα και για το πώς αυτά ελέγχονται. Είχαμε το μοντέλο του Facebook όπου είχε εξωτερικούς συνεργάτες να ελέγχουν τι είναι αληθές και τι όχι, να κόβουν τα fake news, τις ψευδείς ειδήσεις, αλλά αυτό εξελίχθηκε σε έναν λογοκριτικό μηχανισμό. Τελικά δεν έκοβαν μόνο αυτά που θεωρούσαν ότι είναι μη αληθή, αλλά είχε μπει και ένα φίλτρο ιδεολογικό πλέον. Έτσι, ότι δεν άρεσε στο Facebook, το έκοβε ως ακραίο ή οτιδήποτε. Ήταν αυθαίρετο αυτό το πράγμα. Καταρχάς, να διευκρινίσουμε ότι οι αλλαγές για τις οποίες συζητάμε εφαρμόζονται αρχικά στις ΗΠΑ. Και η όλη συζήτηση περιστρέφεται γύρω από ζητήματα τα οποία κατά βάση δημιουργήθηκαν και αναδείχθηκαν σε εκείνο το πολιτικό και κοινωνικό συγκείμενο. Σωστό. Με δύο βασικά γεγονότα να παίζουν καθοριστικό ρόλο. Το πρώτο, η εισβολή στο Καπιτόλιο και η συνεπακόλουθη απομάκρυνση του Ντόναλντ Τραμπ από τις πλατφόρμες της Meta. Και το δεύτερο καθοριστικό γεγονός ήταν η πρόσφατη παραδοχή του Μάρκ Ζάκεμπεργκ ότι η πλατφόρμα δέχτηκε πιέσεις για περιορισμό περιεχομένου που συνδεόταν με ενδεχόμενες επιπτώσεις των εμβολίων. Και αυτά τα δύο συνθέτουν ένα σκηνικό το οποίο μας καλεί να αναρωτηθούμε τι είδους κανόνες μπορούν αφενός να προστατέψουν την αξιοπιστία της πληροφόρησης και αφετέρου να μην καταργήσουν τελείως την ελευθερία του λόγου. Να το πούμε απλά, αυτό που είχε ξεκινήσει ως μια προσπάθεια ελέγχου των ψευδών ειδήσεων εξελίχθηκε σε λογοκριτικό μηχανισμό. Παραδέχθηκε ο Zuckerberg της Meta του Facebook ότι η αμερικανική κυβέρνηση τότε, επί Biden, τον είχε πιέσει, έτσι, του είχε επιβάλει να ελέγχει ο αλγόριθμος του Facebook, να ελέγχει τις ειδήσεις που παίζουν και εν πάση περιπτώσει να μην παίζουν ειδήσεις οι οποίες χαλούσαν να μην μεταδίδονται ειδήσεις ή να μην υπάρχουν αναρτήσεις που χαλούσαν το βασικό αφήγημα. Μιλάμε για λογοκριτικό μηχανισμό τύπου Κίνας, έτσι. Εντάξει. Όχι έτσι, αλλά αυτό για το οποίο κατηγορείται η Κίνα, με ένα διαφορετικό τρόπο επιβαλόταν στην πλέον ελευθερή υποτίθεται δημοκρατία. Ναι. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι στην Κίνα η εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης και της χρήσης των προσωπικών δεδομένων γίνεται σε επιθετικό βαθμό. Εντάξει, ναι. Το είπα καθ' υπερβολή. Δεν μπορούμε να το διανοηθούμε, αλλά έχει ψήγματα αλήθειας στη διατύπωση αυτή. Αυτό λοιπόν που άλλαξε το σκηνικό είναι ότι ο Musk, και έτσι λειτουργήσε και το Twitter, με τον ίδιο λογοκριτικό μηχανισμό. Γιατί στο τέλος αυτοί οι μηχανισμοί δεν είναι οι τρίτοι οι οποίοι ήλεγχαν τις ειδήσεις, δεν ήλεγχαν μόνο αν είναι αλήθεια ή όχι, αλλά και αν είναι ιδεολογικά αποδεκτό.
μιλάμε για κανονική λογοκρισία. Ό,τι ήταν εκτός από το. Και μάλιστα την εποχή της κλιμάκωσης της woke ατζέντας, ό,τι δεν ήταν εκτός του πλαισίου κοβότανε. Ο Μάσκ έκανε το εξής. Όταν αγόρασε το Twitter, κατήργησε αυτό το μηχανισμό, τρίτη να ελέγχουν τι θα παίξει και τι όχι, και το παρέδωσε στους χρήστες. Έχει από κάτω που λέει community node, δηλαδή η σημείωση των χρηστών, εν πάση περιπτώσει, και αν κάποιος χρήστης θεωρεί ότι κάτι δεν ισχύει, το επισημαίνει μόνος του. Πιο αποτελεσματικό είναι αυτό? Κοιτάξτε, συμφωνώ πως σε μεγάλο βαθμό η αποκέντρωση του ελέγχου έχει μεγάλη αξία και υπάρχουν και παραδείγματα εφαρμογής της ιδέας της αποκέντρωσης πολύ πετυχημένα. Υπάρχει για παράδειγμα το Stack Exchange, η οποία είναι μια κοινότητα χρηστών, οι φίλοι ακροατές που ασχολούνται με πληροφορική ενδεχομένως είναι εξοικειωμένοι με αυτή την κοινότητα, όπου οι χρήστες ρωτάνε για μια σειρά από τεχνικά ζητήματα και λαμβάνουν απαντήσεις και με βάση την ποιότητα των απαντήσεων και ένα σύστημα αρνητικών και θετικών ψήφων αποκτούν φήμη στην πλατφόρμα, με αποτέλεσμα να έχουν κάποια παραπάνω προνόμια, όπως τη δυνατότητα να σχολιάζουν, τη δυνατότητα να κάνουν moderate το περιεχόμενο κτλ. Επίσης, η αποκέντρωση χρησιμοποιεί και το blockchain, δηλαδή η βασική τεχνολογία που βρίσκεται πίσω από τα κρυπτονομίσματα. Βέβαια, υπάρχει και μια βασική διαφορά μεταξύ της αποκέντρωσης στα δύο αυτά επιτυχημένα παραδείγματα και της αποκέντρωσης που επιχειρεί η Meta. Η πρώτη είναι ότι εδώ μιλάμε για ζητήματα τα οποία η άποψη δεν είναι, η αλήθεια δεν είναι απαραίτητα μονοσήμαντη. Στα πολιτικά ζητήματα δηλαδή υπησέρχεται η υποκειμενικότητα. Και το δεύτερο είναι ότι όταν υπάρχει πολιτική πόλωση, γενικά όταν υπάρχει πόλωση, οι άνθρωποι αυτοοργανώνονται σε ομάδες ανθρώπων και ενδεχομένως να επιχειρούν να παρακάμψουν ή να αποδιγετήσουν αυτούς τους μηχανισμούς ελέγχου, με αποτέλεσμα πολλές φορές να απριμοδοτείται η άποψη της πλειοψηφίας. Εδώ να πούμε όμως πώς το βιώνω εγώ ως χρήστης κοινωνικών δικτύων, έτσι, και γιατί ας πούμε θεωρείται ότι ο Μάσκ το έκανε με πιο έξυπνο τρόπο και πιο αποτελεσματικό. Στο Facebook, εάν αναρωτήσει κάτι που δεν άρεσε στο σύστημα, το έκοβε. Ή αν ήταν κάτι ψευδές, βάση περιπτώσει, κοβότανε, αλλά αυτό ήταν κατά την κρίση του ελεγκτή, του λογοκριτή εντός εκτός εισαγωγικών. Στο Twitter, αυτό που στο X που υιοθετείται τώρα και το Facebook, λέει από κάτω όταν υπάρχει μια ανάρτηση, αναρτώ εγώ κάτι. Από κάτω λέει κάτι community note. Δηλαδή, μπορεί κάποιος άλλος χρήστης να πει αυτό που γράφει ο Καλαρίτης είναι ψευδές, διότι το βίντεο δεν είναι αληθές, διότι αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Ή οι εικόνες που δείχνουν αναφέρονται σε άλλο και όχι σε αυτό που λέει ο Καλαρίτης, ξέρω εγώ. Άρα εκεί έχεις πιο αποτελεσματικό έλεγχο. Έχω δει πάρα πολλές παρεμβάσεις χρηστών που λένε γιατί αυτή η ανάρτηση δεν είναι αληθής. Δεν μπορεί να ξεφύγεις από αυτό. Όταν έχεις δισεκατομμύρια χρήστες, δεν μπορείς να πεις ψέματα. Θα σε βρούνε. Κάποιος θα το δει και θα σε εκθέσει. Είναι πιο αποτελεσματικό αυτό. Έχετε δίκιο και είπατε και μια λέξη κλειδί. Ο αριθμός των χρηστών που θα εμπλακούν σε αυτή τη διαδικασία παίζει σημαντικό ρόλο. Δηλαδή, όσο περισσότεροι χρήστες εμπλακούν στη διαδικασία να αξιολογούν περιεχόμενο και όσο καλύτερη είναι η ποιότητα των χρηστών, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο θα αντιλαμβάνονται το ρόλο τους στην κοινότητα των χρηστών, τόσο καλύτερο θα είναι το αποτέλεσμα. Στην ουσία η ειδοποιώς διαφορά είναι ότι πάμε από ένα μοντέλο στο οποίο κάποιοι λίγοι είχαν τον πλήρη έλεγχο και ενδεχομένως αρκετές φορές να απέκλειναν και από τα σαφή όρια του ρόλου τους, και τώρα ο έλεγχος περνάει σε μια μεγαλύτερη ομάδα χρηστών. Στους χρήστες, ουσία. Επαναλαμβάνω, δεν είναι απαραίτητα κακό, δεν είναι και απαραίτητα καλό. Θα δείξει η εφαρμογή. Απλά θα ήθελα να πω στο σημείο αυτό ότι το fact-checking ο έλεγχος των γεγονότων, ναι. Δεν είναι. Πείτε μου. Ο έλεγχος των γεγονότων, είπατε, δεν είναι. Ναι, δεν είναι απλή υπόθεση. Για παράδειγμα, ακόμη και στο πεδίο της έρευνας, στο οποίο οι ερευνητές καλούνται αρκετές φορές να αξιολογήσουν στα πλαίσια του peer review δουλειά συναδέλφων τους, ώστε να αποφασιστεί αν αυτή θα δημοσιευτεί ή όχι στο επιστημονικό περιοδικό.
πολλές φορές υπάρχουν πτυχές του άρθρου, οι οποίες δεν μπορούν να ελεγχθούν, δεν μπορούν να αξιολογηθούν. Οπότε ο έλεγχος περιορίζεται σε ζητήματα μεθοδολογικά, σε ζητήματα μαθηματικού φορμαλισμού κτλ. Πολλά δε μάλλον όταν μιλάμε τώρα για πολιτικές απόψεις. Πόσο πιο δύσκολο μπορεί να γίνει. Καλά, υποκειμενικό, ναι. Πάντως αυτό φαίνεται πιο αποκεντρωμένο και πιο δημοκρατικό μοντέλο. Το να σου κόβει κάποιος μια ανάρτηση που δεν ξέρεις γιατί την έκοψε και δεν σου δίνει και λογαριασμό και λέει απλά του Καλαρίτη ή του Χαδούλη η ανάρτηση δεν θα ανέβει γιατί. Και δεν υπάρχει το γιατί. Λέει παραβιάζεις τους όρους κοινότητας. Και δεν σου λέει γιατί. Ενώ με το άλλο μοντέλο ο χρήστης λέει από κάτω ότι αυτό που γράφει ο τάδε δεν είναι σωστό, δεν είναι αληθές μάλλον, γιατί να πιάνει η αλήθεια. Άρα εκεί ελέγχεται. Καταλαβαίνεις τι έχει γίνει. Και εκτίθεσαι και πιο πολύ έτσι. Γιατί εκτίθεσαι πλέον στους χρήστες, στους υπολείπους. Χάνεις αξιοπιστία στους υπολείπους. Έτσι ακριβώς. Και ένα ακόμη πράγμα επιπρόσθετο που ενδεχομένως να έχει ενοχλήσει τον κόσμο, μεταξύ αυτών και εμένα, δεν το κρύβω, είναι ότι πολλοί από τους ανθρώπους που ενεπλάκησαν στο σύστημα του fact-checking δεν αρκούνται στο να υποδεικνύουν τα πορίσματα της δουλειάς τους ως την αλήθεια, αλλά ξεπερνάνε τα όρια του ρόλου τους, κουνώντας το δάχτυλο, μιλώντας υποτιμητικά για ομάδες ανθρώπων, οι οποίοι μπορεί να κάνουν λάθος, μπορεί να έχουν πλανηθεί σε κάποιο συγκεκριμένο ζήτημα. Παρ' όλα αυτά είναι συμπολίτες μας που πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε τουλάχιστον με την στοιχειώδη αξιοπρέπεια. Και άλλοι κουνούσαν το δάχτυλο σαν να κατέχουν την μόνη αλήθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χαδούλη. Θα επανέλθουμε γιατί είναι μεγάλα θέματα αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ρίζος Θεοδόρος Χαδούλης, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, τέλος εκπομπής.